Πώς να αρχίσεις να ξετυλίγεις τον κόμπο? Αντί να αφήσεις το άγχος να σε πνίξει, ας το μετατρέψουμε σε καύσιμο για δράση. Δεν χρειάζεται να τα αλλάξεις όλα μέσα σε μία νύχτα, αλλά μπορείς να ξεκινήσεις σήμερα. Αναγνώρισέ το γιατί. Είναι το αντικείμενο? Είναι το τοξικό περιβάλλον? Είναι οι απολαβές? Όταν ξέρεις τι ακριβώς σε πνίγει, μπορείς να σχεδιάσεις την έξοδο. Μικρά βήματα, μεγάλη διαφορά. Μην κοιτάς την κορυφή του βουνού. Απόψε, απλώς υποσχέσου στον εαυτό σου ότι αυτή θα είναι μία από τις τελευταίες Κυριακές που νιώθεις έτσι. Επικαιροποίησε τη βιτρίνα σου. Αύριο, στο πρώτο διάλειμμα, ρίξε μια ματιά στο βιογραφικό σου ή στο LinkedIn. Όχι με πανικό, αλλά με την αυτοπεποίθηση κάποιου που ξέρει ότι έχει αξία να προσφέρει αλλού. Θέσε όρια. Μέχρι να φύγεις, προσπάθησε να αποσυνδεθείς συναισθηματικά. Η δουλειά σου είναι αυτό που κάνεις, όχι αυτό που είσαι. Μία μικρή υπενθύμηση. Η ζωή είναι πολύ μικρή για να ξοδεύεις το 1/3 της σε μέρη που σε κάνουν να νιώθεις λίγος ή δυστυχισμένος. Το ξυπνητήρι αύριο ας είναι η τελευταία υπενθύμηση ότι ήρθε η ώρα για το επόμενο κεφάλαιο.